Σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, μέλη της Ενώσεως Χριστιανών Επιστημόνων, αγαπητοί συνάδελφοι, με πολύ χαρά σας υποδεχόμαστε στον χώρο του Πνευματικού Κέντρου για πέμπτη συνεχόμενη χρονιά, όπου διεξάγονται τα μαθήματα του Ελεύθερου Πανεπιστημίου. Και είναι μεγάλη χαρά και τιμή που υποδεχόμαστε απόψε με τον δοκιμόνο τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Σαράντο Καργάκο, ιστορικό, συγγραφέα, όχι Σαράντο Καργάκο, και με πολύ χαρά τον καλωσορίζουμε εδώ στην Κέρκυρα και στις συναντήσεις της Ενώσεως Χριστιανών Επιστημόνων. Θα παρακαλέσω την πρόεδρο, την κυρία Κογεβίνη, να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό και στη συνέχεια θα περάσουμε στο θέμα της απόψινής εκδηλώσεως. Σεβασμιότατες, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Χριστιανών Επιστημόνων, σας καλωσορίζουμε στην πρώτη εκδήλωση του Ελευθέρου Πανεπιστημίου της Μητροπόλεως μας. Απόψε έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε κοντά μας έναν κορυφαίο πνευματικό άνθρωπο, τον ιστορικό, φιλόλογο και λατινιογράφο κ. Σαράντο Καργάκο, ο οποίος θα μας μιλήσει για τα αρχαία ελληνικά ως πηγή παιδείας στην εποχή μας. Ο κύριος Καργάκος γεννήθηκε στο γίδιο της Λακωνίας και σπούδασε εργαζόμενος απομαθητής κλασική φιλολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπου είχε εισαχθεί τρίτος χωρίς να του δοθεί υποτροφία. Υπήρξε εισηγητής του 15% για την παιδεία. Εργάστηκε επί 35 έτη στα μεγαλύτερα ιδιωτικά εκπαιδευτήρια των Αθηνών και στους μεγαλύτερους φροντιστηριακούς οργανισμούς, στους οποίους πάντα ήταν ιδρυτικό μέλος. Έχει διδάξει επίσης στη Σχολή Πολέμου του Ελληνικού Ναυτικού, στη Σχολή Εθνικής Αμήνης και στη Διακλαδική Σχολή της Θεσσαλονίκης. Δεν βαρύνεται με καμία επίσημη κρατική τιμητική διάκριση. Από τα φοιτητικά χρόνια του άρχισε να αρθρογραφεί σε εφημερίδες και περιοδικά όπως τα Πειραϊκή Εκκλησία, Ερυθρός Σταυρός, Εθνικές Επάρξεις και 4 Τροχοί. Εξακολουθεί να συνεργάζεται με τα περιοδικά Ευθύνη και Νέμεσης και τις εφημερίδες Εστία και η Σφίνα μεταξύ άλλων. Έχει δημοσιεύσει 75 βιβλία. Από αυτά ξεχωρίζουν οι γλωσσικές μελέτες, Αλαλία, ή το σύγχρονο γλωσσικό μας πανόραμα και Αλεξία, γλωσσικό δράμα με πολλές πράξεις, και οι συλλογές δεκιμίων, προβληματισμοί, ένας διάλογος με τους νέους. Ενδεικτικά αναφέρω ακόμη μερικά έργα του. Ζαχαρίας Βαρβιτσιώτης, ο δάσκαλος της Κλεφτουριάς, συντακτικό της αρχαίας ελληνικής, παγκοσμιοποίηση για ένα παγκόσμιο σύστημα πολιταρχικής εξουσίας, η πολιτική σκέψη του Παπαδιαμάντη, η τρίτομη ιστορία των αρχαίων Αθηνών, η ελληνικότητα της Μακεδονίας, ελληνική παιδεία, ένας νεκρός με μέλλον και Μέγας Αλέξανδρος, ο άνθρωπος φαινόμενο. Έχει επίσης ολοκληρώσει και μια τρίτομη ιστορία της ελληνικής επαναστάσεως του 1921. Αυτά είναι μερικά μόνο από τα έργα του κυρίου Καργάκου, στον οποίο ευχόμεθα να έχει πάντα υγεία και να συνεχίσει επί πολύ την ακάματο δραστηριότητά του. Όρτης χωρίς τη γνώση της αρχαίας επιχειρεί να ερμηνεύσει τη νέα ή απατάται ή απατά, είπε ο Αδαμάντιος Κοραής, προδείο και πλέον αιώνων, προφανώς όμως ισόταμοι ακούοντων. Διότι η ελληνική γλώσσα έχει υποστεί πολλά πλήγματα από την ελληνική πολιτεία. Η διανόμου επιβολή της δημοτικής, της μιας μορφής της γλώσσας και ο παραγωνισμός των αρχαίων, αλλά και η επίσης διανόμου επιβολή του μονοτονικού εν μια νυχτή, ήταν ενέργειες πρωτοφανείς παγκοσμίως, όπου η γλώσσα είναι αντικείμενο σεβασμού και προστασίας. Φέτος, για πρώτη φορά μετά από πολλές δεκαετίες, αφαιρέθηκε από τη διδακτέα ύλη του Λυκείου ο επιτάφιος του Περικλέους. Αυτό βεβαίως δεν είναι απορίας άξιο, διότι προφανώς δεν χρειάζεται ο πολίτης να είναι συνειδητό μέλος της κοινωνίας, έτοιμος να υπερασπιστεί τις αξίες και τα ιδανικά του, αρκεί να είναι υποχείριο του κάθε κομματάρχη Γκρούεζα, όπως μας είναι γνωστός αυτός ο τύπος από το έργο του Σακελάριου, υπάρχει και φιλότιμο. Η χώρα μας είναι δυστυχώς η μόνη χώρα που δεν προστατεύει τη γλώσσα μέσω του συντάγματός της, από όταν αφαίρεσε τη σχετική διάταξη μετά το Σύνταγμα του 1975. Στη Βρετανία, με απόφαση του Βρετανικού Υπουργείου Παιδείας, τα αρχαία ελληνικά θα διδάσκονται στα δημοτικά σχολεία της Οξφόρδης. Ο Γάλλος πανεπιστημιακός Μας Βοζέ είπε ότι αν υπάρχει μια παγκόσμια γλώσσα για να σχεδιάσει το αύριο, το μέλλον, αυτή είναι τα αρχαία ελληνικά. Καθηγήτρια αρχαίων ελληνικών σε γυμνάσιο της Μαδρίτης, βασκικής καταγωγής, μου έλεγε προετών με ενθουσιασμό ότι παρακολουθούσε ανελιπώς τους χαιρετισμούς της Παναγίας στο παρεκκλήσιο της πρεσβείας μας, γιατί απολάμβανε τη θαυμάσια υμνογραφία της συγκεκριμένης ακολουθίας. Το πόσο η κλασική ελληνική γλώσσα και το πολυτονικό καταπολεμούν τη δυσμαθία, αναπτύσσουν την ευφυΐα,
και βοηθούν την κατανόηση των κειμένων έχει αναπτυχθεί από τον ψυχίατρο Γιάννη Τσέγκο και την ομάδα του σε 2 πανελλήνια ψυχιατρικά συνέδρια και στα συγγράμματα η εκδίκηση των τόνων και κατά μονοτόνων και πνευματοκτόνων. Εν τω μεταξύ, τα παιδιά μας και με την ευρεία χρήση των British απομακρύνονται ακόμη περισσότερο από τη λογία μας παράδοση, αλλά και δυσκολεύονται εμφανώς και στην εκμάθηση ξένων γλωσσών πλέον. Πολλές φορές σκεπτόμουν με πικρία τη γνωστή ρίση του Βίσμαρκ, του σιδηρού καγκελαρίου όπως απεκαλείτο, «Trai professore, Vaterland verloren», «Καθηγητέ τρεις και εχάδιν πατρίς», είχε αποδοθεί στα ελληνικά για να διατηρηθεί η ομοιοκαταληξία. Σύντομα όμως συνειδητοποίησα ότι αρκεί και ένας μόνο άλλης ειδικότητος για να οδηγήσει την πατρίδα κατά κρυμνών. Και δεν αναφέρομαι μόνο στους πολιτικούς, που είναι του Άγιου Λόγου οι τροπεούχοι, όπως γράφει ο Κωστής Παλαμάς στο 12 του Γύφτου, συγγνώμη, του Ρωμά, τώρα με το αντιρατσιστικό, ενώ και τους ανθρώπους της τετάρτης εξουσίας, εκδότες και δημοσιογράφους. Μόλις προλίγων ημερών, η ναυαρχίδα του γνωστού συγκροτήματος, το Βήμα, διένυμα στους αναγνώστες της μαζί με την κυριακάτικη έκδοσή της στο Κοράνι, δηλαδή τα παραλυρήματα ενός επιληπτικού παιδεραστού αιμομίκτη καμιλιέρη, προκαλώντας θύελλα ενθουσιασμού στην Τουρκία. Προσωπικά δεν με εξέπληξε η κίνηση αυτή, δεδομένου του σκοτεινού παρελθόντος των 2 εφημερίδων Ελεύθερον Βήμα και Αθηναϊκά Νέα κατά την κατοχή, εξαιτίας του οποίου μετά την απελευθέρωση τους επευλήθη να μην κυκλοφορήσουν με τα ίδια ονόματα, οπότε απλώς τα κουτσούρεψαν και συνέχισαν τη γνωστή τους πορεία. Η κίνηση αυτή της διανομής του Κορανίου συνέπεσε χρονικώς με την ίδρυση τμήματος Ισλαμικών Σπουδών στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, παρά την αντίδραση της Εκκλησίας και τα σωστά επιχειρήματα τα οποία αντέτεινε. Βλέπουμε δηλαδή ότι δεν τελεί υποδιωγμών μόνο η ελληνική γλώσσα, αλλά ότι το νεοελληνικό κράτος απροκάλυπτα πλέον αντιμάχεται το έθνος και όλα τα προαιώνια ερίσματά του, την Ορθοδοξία, την ιστορία, την παράδοση και την οικογένεια. Μέσα στη ζωφερή πραγματικότητα που βιώνουμε και την αυτοκτονική απάθεια που έχει κυριεύσει το μεγαλύτερο μέρος της κοινωνίας μας, ας απολαύσουμε την ομιλία του απόψινού καλεσμένου μας, ενός θαραλέου πνευματικού ανθρώπου, που αποτελεί φωτεινή εξαίρεση στον εσμό των διανοουμένων παρανοουμένων που κακή τη μοίρα οδηγετούν την ελληνική κοινωνία τις τελευταίες δεκαετίες. Κύριε Καργάκο, σας ευχαριστούμε πολύ για την εδώ παρουσία.